Κατάλληλο. Επιθυμητή η γονική συνένεση. Ελλάδα. Μια χώρα σε αποσύνθεση. Υψηλό δημόσιο χρέος. Ανεργία. Αγανάκτηση. Πολιτική αστάθεια. Οικονομική καταστροφή. Ένας ολόκληρος λαός σε πανικό και απελπισία. Ποιος μπορεί αυτή την ίστατη στιγμή να πείσει τους Έλληνες ότι μπορούν να σώσουν τη χώρα τους? Το Ίδρυμα. Έλληνες, καλησπέρα σας και καλή εβδομάδα από το Ίδρυμα. Δείτε σήμερα στο εκπαιδευτικό μας πρόγραμμα. Πώς βλέπουν οι γνωστοί σας πάμπλουτοι τη φιλανθρωπία? Επίσης, σε τι μπορεί να ελπίζει ένα παιδί σε καιρό κρίσης? Και τέλος, δείτε δύο υπεύθυνους Έλληνες που μάχονται για την Ελλάδα μέσα από το λειτουργήμά τους. Καλή σας εκπαίδευση. Το Ίδρυμα αγαπά την Ελλάδα. Ω, τον αγαπητό μου Περιδέρεο, τι μου κάνεις? Γεια σου, Αναξίμανδρε, χαίρομαι που σε βλέπω. Έμεινε έτσι το χέρι μου και λέω να πάρω τα κεφάλια 2.000 Αφρικανών. Συγγνώμη, δεν ήθελα να σε φέρω σε αυτή τη δύσκολη θέση, αλλά ομολογώ ότι δεν είμαι πολύ στα καλά μου τελευταία. Για ποιο λόγο σου συμβαίνει αυτό? Να, χαίρομαι που με ρωτάς. Ήμουν στο χρηματοκιβώτιό μου τις προάλλες και μέτραγα τα λεφτά μου. Ω, και τι, τα έβρες λιγότερα? Όχι, ίσα-ίσα που είναι όλο και περισσότερα κάθε μέρα. Πιο πολύ από κάθε άλλη φορά. Αλλά να, μέτραγα και χαρά δεν ερχόταν. Μα αυτό το πράγμα δεν είναι φυσιολογικό. Και εγώ έτσι σκέφτομαι. Και άρχισα και προβληματιζόμουν και λέω. Έχει νόημα όλα αυτά τα λεφτά που βγάζουμε να τα βγάζουμε? Σαν να έχεις δίκιο, μου φαίνεται. Προβληματίστηκα. Αγάπη μου! Τι είναι αυτό, Παναγία? Η γυναίκα σου ή η δικιά μου, αυτή, θύμισε μου. Πώς σε λένε? Νερολίδο! Δεν θα δώσω μοριλήθεια! Πλουσιοπούλου! Έλα, αγάπη μου, δεν σε παρακαλώ. Αγάπη μου! Την κυρία Πλουσιοπούλου! Γεια σου, Περιδέρεο! Τι υπέροχη που είστε, Περιδέρεο, φοράτε! Ευχαριστώ, αγάπη μου! Πες μου τι θέλεις και πόσο κάνει! Να, ήμασταν εκεί με τα κορίτσια και συζητούσαμε. Και λέμε, να, τώρα σε αυτούς τους χαλεπούς καιρούς, δεν θα ήταν ωραία ιδέα να κάνουμε μια φιλανθρωπία? Μα τι καταπληκτική ιδέα, Βρομιλίδα μου! Ναι, κορίτσια. Έτσι μου άκου. Πήγαινε μέσα στο υπνοδωμάτιο που έχω το σακάκι το κόκκινο με τα χρυσά και τα διαμάντια. Ξέρω. Στην εσωτερική τσέπη πρέπει να έχω 20-25 εκατομμύρια. Oh. Πάρτα και φιλανθρώπησε όσο θέλεις. Νομίζω πως είναι αρκετά ίσιο θησαυρός. Τζοτζόκι μου. Γεια σου, κουτσουράκι μου. Μα είσαι βλάκας, βρε τρίγλυφε. Μα γιατί? Τι γιατί με ρωτάς? Πήγες και κάνεις τα λεφτά σου φιλανθρωπίες? Είσαι τόσο χαζός ή είσαι τόσο φτωχός? Απ' το ύφος σου μάλλον και τα δύο. Ακριβώς αυτό. Μα δεν καταλαβαίνεις ότι δεν έχει κανένα νόημα να δίνουμε λεφτά στους φτωχούς? Διότι οι φτωχοί δεν τα εκτιμάνε. Είναι αχάριστοι και είναι και βλάκες. Θα σου πω εγώ τι μου συνέβη. Τι σου συνέβη? Πριν από πολλά πολλά χρόνια, κανένα τεσάρι, επέρασα από το νησί και βλέπω εκεί στο χωριό δεν είχαν σχολείο. Και λέω, να τους χτίσω ένα σχολείο. Και να φτιάξω και μια ωραία πλατεία και μια βιβλιοθήκη. Πιάνω λοιπόν το δήμαρχο και του λέω, Δήμαρχε, έλα να τα φτιάξουμε αυτά, να γίνει το χωριό άλλο πράγμα. Α, τι ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Και δίνω κάτι λεφτά και φτιάνουμε ένα ωραίο κτίριο με μάρμαρο, μια πλατεία να παίζουν τα παιδιά, μια βιβλιοθήκη. Τους έπειρα και κομπιούτερ, τους έπειρα και βιβλία και τους έδιναμε και φαΐ κάθε μέρα να τρώνε, να μην βρωμούνε. Βρε Πολυδερμίωνα, όλα αυτά ακούγονται πάρα πολύ ωραία. Πού είναι το πρόβλημα? Μα ήσαντε ωραία, αλλά οι φτωχοί να χάριστη. Πάω την επόμενη χρονιά και τι να είδω? Τι? Είχανε πάρει σπρέιτ και γράψανε πάνω στο μάρμαρο Παναθηναϊκός. Ο Χριστός και η Παναγία και ο Άγιος Καπιταλισμός. Λοιπόν, τρελάθηκα με το που το είδα. Επήρα μια μπουλντόζα και τα γκρέμισα όλα. Αγόρασα και τα σπίτια τους, τα γκρέμισα και αυτά. Και αγόρασα κι όλο το νησί και έκτισα ένα ακριβό ξενοδοχείο να μην μπορούν οι φτωχοί να πάνε. Για να μάθουνε. Γιατί οι φτωχοί, κλαπάρινθε, είναι άνθρωποι βλάκες και άνθρωποι που δεν εκτιμάνε. Από να τους κάνεις ελεημοσύνες, καλύτερα να τους αγοράζεις. Έχεις δίκιο, Αμαρίνθιε. Τώρα θα διορθώσω το σφάλμα μου. Για να δω. Φυσαλίδα, για έλα λίγο εδώ. Τι είναι, αγάπη μου? Επήρες τα χρήματα. Τα πήρα. Να. Oh. Άι στην κουζίνα σου να αγοράσεις κανένα πιάτο. Σε ένα βρακί σε πήρα. Και ήρθες εδώ πέρα και μου το παίζεις και κυρία. Να σου πω κάτι, Τυρίνθιε, και όσο να σε πληγώσει.
Νομίζω ότι αυτή η γυναίκα σε θέλει για τα λεφτά σου. Αυτή την εντύπωση έχω κι εγώ. Άντε, πάμε. Α, και μην ξανακάνεις τέτοιες βλακίες και δίνεις λεφτά στους στόχους. Πάμε να σε κεράσω τίποτα. Α, θα ήθελα να απολύσεις μερικές εκατοντάδες. Το Ίδρυμα πιστεύει ότι η Ελλάδα δεν είναι η χειρότερη χώρα του κόσμου. Έλληνες. Το εκπαιδευτικό πρόγραμμα του Ιδρύματος δεν διεξάγεται μόνο στην τηλεόραση και το ραδιόφωνο. Κάθε Δευτέρα και Τρίτη βράδυ μπορείτε να εκπαιδεύεστε και ζωντανά στο θεατρικό εκπαιδευτικό μας πρόγραμμα. Πάμε για τη σούστα! Έλληνες ακροατές, είμαστε πάντα μαζί σας εδώ πέρα στο ραδιόφωνο της ψυχής, στο ραδιόφωνο του Έλληνα, στο ραδιόφωνο της Επανάστασης. Στο ραδιόφωνο των ελεύθερων αγωνιζομένων Ελλήνων. Μωρή! Μωρή Γερμανίδας χαμένη! Μωρή σαλούφα που έως έκανες και μας υποδούλωσες! Αυτό που κάνουμε εμείς είναι λειτουργήμα. Δίνουμε κουράγιο στον Έλληνα, ο οποίος περνάει δύσκολα. Θέλω να στείλω τις καλημέρες μου, θέλω να στείλω τις καλημέρες μου σε όλους τους Έλληνες. Σαρδάμ ρε, μας έχει κάνει η Γερμανίδα να παθαίνουμε. Θα ξεχάσουμε και τη γλώσσα μας ρε, τι να το κάνω ρε Γιώργη, τι να το κάνω αφού σε λίγο θα μιλάμε όλοι γερμανικά. Αχτούγ! Αχτούγ για, για βόλ, για βόλ. Πείτε μου σας παρακαλώ, τώρα το πρωί που ξυπνήσατε όλοι εσείς οι Έλληνες, νιώσατε λιγότερο Έλληνες, νιώσατε λίγο περισσότερο Γερμανοί, νιώσατε λίγο περισσότερο Εβραίοι, Εβραίοι νιώθετε. Κοίταξε Έλληνα το σακάκι σου, μήπως έχει ραμμένο ένα αστέρι επάνω. Κοίταξε Έλληνα το χέρι σου, μήπως σου πάτησε ο Ράιχεμπακα μια σφραγίδα. Τι νομίζεις ότι είναι αυτό το νουμεράκι στο εσωτερικό του καρπού σου, το τηλέφωνο σου για να μην το ξεχάσεις? Όχι Έλληνα, είναι το καινούριο σου όνομα, είναι η τιμή σου, τόσο κάνεις πάνω στη Ζιόν. Η αλήθεια πονάει, πονάει η αλήθεια, αλλά πιο πολύ πονάει αυτός που την ελέει, αυτό να ξέρεις. Επειδή τα στόματά τους βουλώνουν εύκολα με ευρώ. Τα δικά μας δεν βουλώνουνε. Γι' αυτό είμαστε εμείς. Για να τους βοηθήσουμε. Να ξεδώσουν. Να τα πούνε. Κατάλαβες. Να ακούσουν μια φωνή που τους καταλαβαίνει. Λοιπόν, είμαστε όλοι εδώ πέρα και αντιστεκόμαστε. Μαζί μου αντιστέκεται ο Γιώργος εδώ δίπλα μου. Σε γνωρίζω από την όψη. Στον ήχο έχουμε τον Παναγιώτη τον Μουντρούχο εδώ πέρα. Πάντα γεια σου Παναγιώτη. Γεια σου Παναγιώτη. Εσένα γεια ρε Παναγιώτη, γεια να σου ακούσει Παναγιώτη Ελλάδα. Αγωνιστή, γεια σου και εσένα αγόρι μου Παναγιώτα ρε. Έλληνα, ξύπνησες το πρωί και πήγες στη δουλειά σου. Άμα έχεις δουλειά. Άμα έχεις, άμα βγάζεις και ένα φράγκο. Πήγες και δούλεψες για να ταΐσεις το καροτσακιά. Για ποιον δούλεψες? Πήγες και δούλεψες για να ταΐσεις το Ράιχεμπαχα. Για να δώσει τα ποδαράκια του ο Σόιμπλε. Πήγες και δούλεψες για τη χοντρή, τη Βιζαρού, τη Μέρκελ. Ποιος είναι το παιδικό σου, Έλληνα? Ποιος? Δουλεύεις για τον εαυτό σου, όχι. Έλληνα, όξο η Ναζί, Έλληνα, όξο! Αλλά αυτό το λειτουργήμα δεν θα το εξασκούσα τόσο καλά. Δεν θα ήμουν αυτός ο, αυτή η κορυφαία προσωπικότητα του μικροφόνου αν έλεγα στον πλάι μου τον Γιώργο, ο οποίος δεν είναι μόνο αδερφικός μου φίλος, είναι κάτι παραπάνω, είναι δάσκαλος. Με πολλά χρόνια δίπλα στο Γιάννη και για μένα είναι κάτι παραπάνω από δάσκαλος. Είναι αδερφικός φίλος και είναι ο άνθρωπος που μου έδειξε πώς πρέπει να μιλάει ο άνθρωπος πίσω από το μικρόφωνο. Θέλω να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς μας. Όλοι ξέρετε σε ποια μαγαζιά πρέπει να πάτε να ψωνίσετε. Ευχαριστούμε τον Παναγιώτη Μουντρούχο που ήταν στον ήχο και τη Μόνικα. Γεια σου, Μόνικα. Και Έλληνα, πει τα πάρα το ψηλό του κεφάλι. Ρε, ψηλό Έλληνα, του κεφάλι. Αντιστάσου, ρε. Αντιστάσου, ρε. Δεν ξέρει, ρε, ο Γερμανάρας. Μπράβο σας. Έλληνες, δεν είστε ζώα. Το Ίδρυμα το ξέρει.
Έλληνες, βοηθήστε μας για να σας βοηθήσουμε. Πείτε μας, σε ποια Ελλάδα θέλετε να ζείτε? Το Ίδρυμα δεν θέλει το κακό σας. Συνεργαστείτε. Γεια! Γεια! Τι κάνεις? Καλά! Να σου πω, έχεις λίγο χρόνο. Έχω πολύ χρόνο. Τέλεια! Θα με βοηθήσεις να τελειώσω την εργασία για την ανακύκλωση? Όχι. Γιατί? Εδώ ο κόσμος καίγεται και εμείς θα ασχοληθούμε με την εργασία. Τι εννοείς? Η μαμά μου μου είπε ότι η χώρα καταραίει οικονομικά. Δεν έχει νόημα να πάμε στο σχολείο. Εσύ, εγώ πρέπει να πάω να δώσω την εργασία. Γιατί? Για να πάρω καλό βαθμό. Και τι να τον κάνεις? Άμα έχω καλούς βαθμούς, μπορεί να μπω στο πανεπιστήμιο. Και να μπεις, ένα στους δύο παίρνει πτυχίο. Και μάλιστα σε σχολές αντινομική παίρνει πτυχίο ένα στους δέκα. Ωραία, μπορεί εγώ να είμαι αυτός ο ένα στους δέκα. Ο παπάς μου μου είπε ότι τα πτυχία στην Ελλάδα είναι παλιόχαρτα. Εντάξει, εγώ μπορεί να κάνω μεταπτυχιακό, να αναβαθμίσω το πτυχίο μου και να μην είναι παλιόχαρτο. Και τα μεταπτυχιακά παλιόχαρτα είναι. Η νονά του αδερφού μου μου είπε ότι δεν μπορεί να ανταγωνιστούν τα πτυχία του εξωτερικού. Τότε θα πάω στο εξωτερικό. Με τι λεφτά? Ξέρω που θα πάρω υποτροφία. Ξέρεις πως έχουν μειωθεί οι υποτροφίες? Εντάξει, θα βρω μια δουλειά, κάπως θα το κάνω. Καταγυρίσεις που θα βρεις δουλειά με τόση ανεργία? Θα βρω. Και να βρεις, δεν θα σε πληρώνουν, ε. Εντάξει, τότε θα κάνω τη δική μου εταιρεία. Ξέρεις πόσο καιρό παίρνει για να κάνεις μια εταιρεία στο επιμελητήριο? Να σου πω, μου έχεις κάνει το κεφάλι καζάνι. Μου έχεις μαυρίσει την ψυχή. Έχεις έρθει εδώ πέρα και μου λες μόνο τα αρνητικά. Ο παππού σου, η νονά σου, η θεία σου, η μαμά σου. Και στο κάτω-κάτω, εγώ τι σου ζήτησα? Να με βοηθήσεις να κάνουμε την εργασία με την ανακύκλωση. Εντάξει, ας την κάνουμε. Δεν θέλω, δεν θέλω! Αν την κάνεις μόνη σου!